Η ηθοποιία δεν είναι λόγια. Πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Πρέπει να το καταλάβετε. Ειλικρινά κάτι ζητάς από εδώ. Κάποιο εμπόδιο υπάρχει. Τότε τα λόγια είναι δευτερεύουσα, αν εμείς καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο. Για μένα, όταν αρχίζει και λειτουργεί, όταν αρχίζει όλο αυτό το πράγμα, μετά βλέπουμε μια γυναίκα εδώ απάνω που λέει ένα σουρεαλιστικό κείμενο, ας το πούμε. Που δεν είναι σουρεαλιστικό, μετά γίνεται και πολύ αληθινό. Γιατί εκεί βλέπουμε πόσο ζητάς κάτι και θέλεις κάτι. Καταλαβαίνεις, τότε πρέπει να φύγουμε από αυτόν τον λόγο, από αυτόν τον ρυθμό που φτιάχνουμε μέσα που νομίζουμε ότι είναι αυτό. Προχτές που το έκανες και το έκανες εξαιρετικά ήταν γιατί δεν ήταν, έσπασε όλος ο ρυθμός. Αυτό θέλουμε να δούμε. Εκεί θα δούμε ειλικρινά ένα χαρακτήρα που λες ότι είμαι μόνη μου, είμαι αυτό, είμαι το άλλο. Πότε θα αρχίσουμε να σε βλέπουμε ότι είσαι μόνη σου, χωρίς να παίζεις τη μοναξιά, γιατί δεν παίζονται αυτά τα πράγματα. Παίζονται μόνο μέσα από τη δράση που βλέπεις κάποιον και τι θα κάνω, θα έρθείτε, θα σας πω ποια είναι, είναι, οκ. Φοβάμαι, δεν θέλω να το πω, θα τρομάξουμε. Δεν είναι η λέξη, είναι η πραγματική κατάσταση εδώ που παίζεις. Και τι ειλικρινά θέλεις να πας σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν γεμίζουμε ποτέ εδώ. Καταλαβαίνω. Γι' αυτό λέμε ότι συναισθήματα δεν μπορεί να παίξει το θέατρο. Είναι φύση αδύνατο να παίξει συναισθήματα. Δεν μπορεί να παίξει το λυπημένο. Δεν μπορεί να παίξει τη μοναξιά. Δεν μπορεί να παίξει αυτό. Δεν μπορεί να παίξει το άλλο. Μόνο του το κείμενο σε πάει εκεί όταν εσύ δεν παίζεις τις ατάκες. Μόνο του αρχίζει και κατεβαίνει το κάτω. Γι' αυτό λέμε να λιώσει το κείμενο, να μιλήσετε, να κάνετε, να ράνετε. Τότε αυτό τι κάνει. Δεν σκέφτεται μετά τις ατάκες ο Γιώργος και σκέφτεται πιο περισσότερο τη λειτουργία του σώματος. Έτσι. Και αρχίζει αυτό μόνο του το κείμενο να προκαλεί μόνο του. Μέσα από τον Γιώργο. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε τι λέω. Απλά δεν παίζουμε τις ατάκες. Δεν λέμε τα ωραία λόγια. Πώς θα γίνει αυτό να μην παίξουμε τα ωραία λόγια. Είναι μια απόφαση δική μας. Έχουμε ένα κόλλημα εδώ πέρα στην Ελλάδα ότι νομίζουμε ότι το θέατρο είναι ποίηση. Δεν υπάρχει ποίηση στο θέατρο. Έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν είναι νταρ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 αraραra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 
άφησέ με. Λέει άφησέ με. Δεν λέω άφησέ με κυρία μου Μύδια γιατί αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Δεν έχει καμία ουσία. Είναι θέατρο αυτό. Το θέατρο δεν είναι ποίηση, δεν είναι λογοτεχνία. Είναι άτομα που μιλάνε απάνω εδώ. Το διάλογο το πει. Γι' αυτό μπορεί να κάνει ο ηθοποιός ό,τι θέλει, να σπάσει την κάθε ατάκα που να της πει «Μα κατάλαβα», ας το πούμε. Και τι κατάλαβα, ύστερα. Από! Να το σπάσω να το κάνω τι θέλω το κείμενο. Γιατί τι θέλω εδώ να κάνω. Από! Καταλαβαίνεις, από! Της λέει, που να της πει. Αν εμένα δεν ξέρω γιατί λέω ύστερα και κλείνεται αμέσως. Και τώρα που το έκανα, κλείνει. Τι γίνεται, οπωσδήποτε το σώμα να ανοίξει, ας το πούμε, αν το αφήσουμε, αν ανασάνουμε. Γι' αυτό λέω, μην παίζετε, μην προσπαθείτε να παίξετε θέατρο δράμα. Έτσι. Αν μπορείς, σαν ηθοποιός, να καθίσεις εδώ, εγώ αν το κάνω έτσι, και να πω, κατάλαβα, Μύδια. Έτσι. Και αν το αφήσω έτσι και λέω, κατάλαβα. Ύστερα από αυτό, τι είναι η διαφορά, χωρίς να παίζω. Αντί να είμαι εδώ, κατάλαβα, ύστερα. Έχει διαφορά. Και αν είναι έτσι για 10 ώρες, κατάλαβα, ύστερα, στην αρχή μπορεί να πεις για μισό λεπτό, ωραία είναι, και μετά να πεις, πέρα μου, δεν μπορώ άλλο. Γιατί δεν θα ακούσεις τίποτα.
Θα ακούσεις μόνο υποτίθεται κάποιος που προσπαθεί να παίζει εκεί απάνω. Το άλλο, είδαμε τι του έχει γίνει, χωρίς να ζωγραφίσει, χωρίς να μας λέει μια ιστορία. Γιατί είναι το τώρα, στο τώρα της λέει. Δεν της λέει, κοίτα τι κάνουν οι Έλληνες για σένα. Της λέει το τώρα, του ανοίγει την ψυχή και λέει τώρα, οι Έλληνες έκαναν αυτό. Πώς εσύ μου κάνεις αυτό. Δεν λέει, οι Έλληνες που κάναν αυτό για σένα και έκανες εκεί και ναι. Παρά που είναι ανοιχτή η φωνή μου και εδώ, ας το πούμε ψηλά ανοιχτή, δεν έχει νόημα μετά από ένα σημείο, γιατί δεν βλέπουμε ένα άτομο να ζει, να υπάρχει απάνω στη σκηνή. Και δεν είναι αυτό. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν αλλάζει από τους αρχαίους Έλληνες ως τον Μάμετ, ως τον όποιον να είναι, ότι εδώ είναι άνθρωποι που μιλάνε. Δεν θα μίλαγες ποτέ στη ζωή σου χωρίς νόημα και δεν σε ένοιαζε αν πάρεις απάντηση. Απάντηση, να καταλάβεις. Καταλαβαίνεις ύστερα. Καταλαβαίνεις τι μου κάνεις. Και βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Να ανοίξουμε.